Βρισκόμαστε στο γυμνάσιο της Κίμησης του Δήμου Ηράκλειας, όπου εδώ οι μαθητές του σχολείου μας δίνουν μαθήματα περιβαλλοντικής ευαισθησίας και οικολογικής πρακτικής. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε ένα μήνα από σήμερα με την πράσινη σημαία, η πράσινη σημαία μάλλον, θα κοσμεί το σχολικό συγκρότημα του γυμνασίου, καθώς οι μαθητές απέσπασαν πανελλήνια διάκριση για τις οικολογικές πρακτικές που πραγματοποιούν, και βέβαια δεν είναι η πρώτη φορά που καταλαμβάνουν πανελλήνιες πρωτιές λόγω της ευαισθησίας και των πρακτικών της αειφόρου ανάπτυξης που υλοποιούν εδώ στο σχολείο μέσω προγραμμάτων. Μιλάμε για πολύ σκληρή δουλειά, αλλά όπως θα δείτε και σε λίγο, τα χαμόγελα, το μεράκι και η διάθεση είναι αυτά, νομίζω, περισσότερο απ' όλα που συνέβαλαν στο να πάρουν την πανελλήνια πρωτιά. Για το τι ακριβώς έκαναν, σε ποιους τομείς δούλεψαν, θα μας ενημερώσει ο υπεύθυνος αυτής της ομάδας, που δεν είναι άλλος από τον εκπαιδευτικό, τον μαθηματικό, τον κύριο Σίμω Αρβανιτίδη, που τον έχω δίπλα μου. Χαίρετε. Καταρχήν, σας ευχαριστούμε πολύ που τιμάτε με την παρουσία σας στο σχολείο μας. Το Γυμνάσιο Κίμησης τα 2 τελευταία χρόνια μετέχει σε 2 διεθνή δίκτυα. Το ένα είναι το δίκτυο των οικολογικών σχολείων, το οποίο είναι υπό την αιγίδα, διεθνές δίκτυο, υπό την αιγίδα της Ελληνικής Εταιρείας Προστασίας Φύσης, της αρχαιότερης περιβαλλοντολογικής ομάδας που υπάρχει στην Ελλάδα. Και το άλλο διεθνές δίκτυο στο οποίο μετέχουμε είναι το Διεθνές Δίκτυο Σχολείων που προωθούν τους 17 στόχους παγκόσμιας βιώσιμης ανάπτυξης. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο σε αυτό το διεθνές δίκτυο μετέχει το βιωματικό σχολείο που εδρεύει στην Αθήνα. Και μετέχουν σε αυτό δήμοι, τράπεζες, επιχειρήσεις, τοπικοί φορείς και έχουν σαν στόχο να προωθήσουν τους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης που έχουν ψηφιστεί στο ΟΗΕ το 2015 και το ψήφισαν και μετέχουν σε αυτό 150 χώρες. Κατορθώσαμε μέσω αυτού εδώ πέρα του προγράμματος να κατεβάσουμε ένα πρόγραμμα για τη γεωθερμία εδώ στις Σέρρες και ειδικά για το γεωθερμικό πεδίο που βρίσκεται τώρα στα 5 χιλιόμετρα από το σχολείο της Ηράκλειας και των Χρυσοχοράφων, που είναι υπό έρευνα. Και καθημερινά τα παιδιά είχαν ακούσματα ότι βρέθηκε νερό 75 βαθμούς Κελσίου, είναι τεράστια ποσότητα. Κάνανε έρευνα και ψάξανε παγκόσμιες εφαρμογές της γεωθερμίας και πανελλήνιες, στο Πανελλήνιο και υπάρχει προγράμμα γεωθερμίας, και κάνανε τις δικές τους προτάσεις. Είναι σημαντικό, γιατί τα παιδιά κάνουν αυτή την έρευνα, γιατί συμμετείχαν σε μια δράση που συμμετέχουν τόσο πολύ και ο ανταγωνισμός είναι τόσο μεγάλος. Για να το καταλάβουμε όμως ακόμα καλύτερο πόσο σημαντικό είναι αυτό, θα θέλαμε να μας μιλήσετε λίγο και για το ίδιο το χωριό. Για την Κίμηση. Ναι, για το χωριό. Κοιτάξτε λίγο το χωριό. Και αυτό έχει μεγάλη αξία. Κοιτάξτε λίγο. Τι έχω να σας πω. Το πρόγραμμα που κάναμε για τη γεωθερμία κατέβηκε σε διαγωνισμό του Bravo Schools, που ήταν διαγωνισμός του βιωματικού σχολείου, πανελλήνιος διαγωνισμός, και σε 200 σχολεία βγήκε πρώτο ως η καλύτερη εκπαιδευτική προσέγγιση στη φθηνή και καθαρή ενέργεια. Αυτό θέλω εγώ να το συνδυάσω μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία αυτό, γιατί έγινε από μια περιοχή η οποία είναι φθήνουσα οικονομικά, από μια περιοχή η οποία είναι καθαρά αγροτική, η οποία κάποτε άκμαζε, αλλά τώρα έχει χτυπήσει πάρα πολύ τη γύρω περιοχή η μετανάστευση στη Γερμανία. Δηλαδή εδώ το Ποτισμένο, για παράδειγμα, έχει παροικία στην Ερεβέρη και στο Βερολίνο. Ήταν ένα ακμεότατο χωριό, όπως και η Κίμηση, ήταν ακμεότατα χωριά, τα οποία να πούμε παρακμάζουν τώρα λόγω της μετανάστευσης της οικονομικής κατάστασης. Εμείς όμως εδώ είμαστε για να φυλάμε θερμοπύλες. Για να δώσουμε, δηλαδή είδαν τα προγράμματα είναι και μια άλλη παράμετρος. Από το διαδίκτυο. Μετανάστες και συγκινήθηκαν σε τέτοιο σημείο, νιώσαν τέτοια περηφάνεια. Έτσι, και θέλουμε να δείξουμε και στα παιδιά μας ότι υπάρχει ζωή. Και σε όλα τα παιδιά αδιακρίτως, και πόσο σημαντικό είναι και για μια άλλη κοινωνική ομάδα που είναι πιο ευαίσθητη, που είναι τα παιδιά Ρωμά, σε σχέση με την σχολική ένταξη. Και πόσο σημαντικό είναι το σχολείο. Και αυτό αποδεικνύεται στην πράξη. Πολύ ωραία. Αυτό θέλω να σας πω, ότι εμείς εδώ πέρα έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα, αλλά από εκεί και πέρα εντάσσουμε τα παιδιά αυτά σε αυτά τα προγράμματα και βλέπουμε ένα ιδιαίτερο πάθος ενασχόλησης με αυτά εδώ πέρα τα προγράμματα. Τα παιδιά αυτά δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα άλλα παιδιά. Είναι Έλληνες, νιώθουν Έλληνες, έτσι, και ασχολούνται. Μπορεί μαθησιακά να υστερούν, αλλά τα κερδίσαμε αυτά τα παιδιά βάζοντάς να ασχοληθούν με τέτοια προγράμματα. Μαθησιακά νομίζω δεν υστερούν, γιατί είναι κοινωνικές συνθήκες που τα κρατούν λίγο πίσω, αλλά όταν μπαίνουν στο σχολικό σύστημα και μπαίνουν κανονικά στο ρυθμό. Και στο πανεπιστήμιο περνούν, κύριε καθηγητά, έτσι, και δουλειά βρίσκουν ως επιστήμονες. Η κοινωνική
η κοινωνική ένταξη που κάνουμε σε αυτά τα παιδιά εδώ στο Γυμνάσιο Κοίμησης είναι πρωτόγνωρη. Δηλαδή, τα παιδιά αυτά μας βλέπουν μετά από κάποια χρόνια έξω και μας αγκαλιάζουν, μας φωνάζουν «Γεια σου δάσκαλε», είναι το μεγαλύτερο βραβείο για μας. Το μεγαλύτερο βραβείο. Φυσικά και ο λόγος στα παιδιά, αρκεί να σας πω εγώ για να συμπληρώσω ότι το Γυμνάσιο της Κοίμησης είναι και το μοναδικό στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας που είναι ενταγμένο στο συγκεκριμένο δίκτυο και φυσικά απέσπασε το βραβείο. Ας γνωρίσουμε όμως τους πρωταγωνιστές αυτής της προσπάθειας. Καλημέρα, το όνομά σου? Γιώργος Αγγελάκης. Και πώς ακριβώς δουλέψατε? Το Γυμνάσιο Κοίμησης κατά το σχολικό έτος 2017-2018 εκπώνησε ένα περιβαλλοντικό πρόγραμμα με τίτλο «Η γεωθερμία ως ανανεώσιμη πηγή ενέργειας και αξιοποίησή της στο νομό Σερών». Κατά τη διάρκεια του προγράμματος, μάθαμε και μελετήσαμε τις ανανεώσιμες και συμβατικές πηγές ενέργειας. Μάθαμε τι είναι η γεωθερμία. Είναι πηγή ενέργειας στο εσωτερικό της γης με τη μορφή θερμού νερού ή ατμού. Μάθαμε τι είναι τα γεωθερμικά πεδία και πού υπάρχουν στο νομό Σερών. Είναι περιοχές στο εσωτερικό της γης με νερό που θερμαίνεται από τη λάβα. Και υπάρχουν στο Σιδηρόκαστρο, στην Ιγρήτα, στο και μάθαμε ότι μπορούμε όλοι να μαθαίνουμε. Και άμα μαθαίνουμε, μπορούμε και να προοδεύουμε. Πάμε στην επόμενη φίλη μας. Το όνομά σου? Άγκο Ευαγγελία. Μελετώντας για το τι εφαρμογές γεωθερμίας υπάρχουν παγκοσμίως και πανελληνίως, ανακαλύψαμε ότι τα φυσικά θερμά νερά της γεωθερμίας συνδέονται με την ανθρώπινη σωματική υγεία, την ευεξία, την ομορφιά, την ψυχαγωγία, την αναψυχή. Αποτελούν ήπια φυσική και σε σημαντικό βαθμό ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Συνδέονται με εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης των θερμοκηπιών και των ηχθειοκαλλιεργειών, οπότε βοηθούν και στην ανάπτυξη της αγροτικής οικονομίας, μιας και μειώνει το κόστος παραγωγής. Συνδέονται με εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης των κατοικιών, οπότε βοηθούν και στην εξοικονόμηση χρημάτων των οικοκυριών. Να ακούσουμε και τον άλλο μαθητή. Από πολύ καλά λόγο, πολύ καλή παρουσίαση. Μπράβο τα παιδιά, εντυπωσιάστηκα όντως. Πένω Παρασκευή. Κάναμε 2 επισκέψεις. Η μία ήταν στο υδροθεραπευτήριο στα Ιαματικά Λουτρά στη Σιδηροκάστρου και η άλλη ήταν στο θερμοκήπιο Ζέρβερα στο γεωθερμικό πάρκο θερμοπηγής Σιδηροκάστρου που χρησιμοποιεί φυσικά θέρμα νερά. Συγκεντρώσαμε κάποιες πληροφορίες για το δικό μας γεωθερμικό πεδίο λιθοτόπου Χρυσοχωράφων, που η απόστασή του από το γυμνάσιό μας είναι ελάχιστη. Διατυπώσαμε κάποιες προτάσεις, τις οποίες θέλουμε και να αξιοποιήσουμε. Μία είναι η θέρμανση οικειών του σχολείου και γενικότερα των κτηρίων για εξοικονόμηση χρημάτων. Μία άλλη είναι η κατασκευή κολυμβητηρίου, δηλαδή η θέρμανσή του μέσω της γεωθερμίας. Το ξηρεντήριο ντομάτας και πιπεριάς και το κουνελοτροφείο στο γόνιμο, δηλαδή η θέρμανσή του μέσω της γεωθερμίας. Τέλος, το σχολείο μας συμμετείχε στο πανελλήνιο διαγωνισμό Μπράβο School και βγήκε πρώτο ανάμεσα στα 200 σχολεία. Μπράβο στο σχολείο σας, μπράβο στην Κοίμηση. Στην κουβέντα μας όμως και τον τελευταίο φίλο μας. Ναι, πολύ γρήγορα. Θοδωρής Κυριαζόπουλος. Το Γυμνάσιο Κοίμησης, το μοναδικό στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση Σερών, μετήχε με τις δράσεις του στο Διεθνές Δίκτυο Οικολογικών Σχολείων, που στην Ελλάδα υποστηρίζεται από την Ελληνική Εταιρεία Προστασία της Φύσης. Έχει αναρτήσει δεκάδες από βίντεο και φωτογραφίες από τις δράσεις του. Η Ελληνική Εταιρεία Προστασία της Φύσης, αξιολογώντας θετικά το έργο που επιτελείται, μας έδωσε πολλές φορές συγχαρητήρια, αλλά τελικά μας κάλεσε να βραβευτούμε με την πράσινη σημαία, εφάμιλη της γαλάζιας που δίνεται στις παραλίες. Τέλος, η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα, στο Μουσείο Μπενάκη. Σε ένα μήνα λοιπόν θα βραβευτούν. Είναι κάποιος που δεν παρουσιάσαμε από τους μαθητές μας. Τα ονόματα να πούμε, τα παιδιά, γρήγορα. Να μην μείνει κανείς παραπονεμένος, παρακαλώ. Να φανούν όλα τα παιδιά, να μας συστηθούν. Ωραία. Εάν υπάρχει χρόνος. Ναι, υπάρχει λίγος χρόνος. Ναι. Εάν υπάρχει χρόνος, τα παιδιά να συστηθούν, κύριε καθηγητά. Ναι. Τα παιδιά να μην μείνουν παραπονεμένα. Ας μιλήσουν τα παιδιά, ξεκινάμε για την άλλη δράση για τα φυτά μας. Πάμε. Και να συστηθούμε βασικά, το όνομά σου. Γεωργία Κυριαζοπούλου. Και ο άλλος ο κύριος δίπλα. Μέσω ερωτηματολογίου σε δείγμα μαθητών και καθηγητών του σχολείου μας. Και το όνομά σου. Με λένε Χαβαλέ Πέτρο. Ορίστε. Ωραία. Εντοπίσαμε ότι η θέλησή τους είναι να δώσουμε ένα ωραίο χρώμα στην αυλή μας. Αποφασίσαμε να προχωρήσουμε σε αντιδραστεύσεις ανθοφόρων δένδρων, ανθεκτικών στις τοπικές καιρικές συνθήκες και με σταδιακή ανθοφορία τους σε όλη τη διάρκεια του έτους. Συνεργαστήκαμε με δασολόγο, με το Δήμο Ηράκλειας, με το πρόεδρο του χωριού. Ναι, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο, γιατί τα παιδιά είναι πάρα πολύ προοπτικά. Δηλαδή, θα έλεγε ο παππούς μας συγχωρεμένος, εμείς τίποτα δεν είμαστε θάλια μπροστά στη νέα γενιά. Τίποτα. Τα παιδιά είναι εξαιρετικά. Ακριβώς. Πέρα από τις γνώσεις, έχουν την ικανότητα της παρουσίασης και βέβαια έχουν και ένα φροντισμένο εδώ σχολικό περιβάλλον που συμβάλλουν οι ίδιοι μαθητές γι' αυτό. Η αειφορία στην πράξη. Θα ήθελες να είσαι αϊθαλής και να ξαναπάς στο σχόλιο? Εγώ πάντως θα το ήθελα.
Φυσικά. Θα είναι πραγματικά μια μοναδική εμπειρία αυτή να ξαναγυρίσουμε στις σχολικές αίθουσες, βέβαια με τα καινούργια δεδομένα. Υπάρχει κάποιο παιδί που δεν άκουσε που δεν είπε το όνομά του και δεν ακούστηκε στο Πανελλήνιο? Υπάρχει κάποιος που αδικήσαμε? Όχι. Ναι, βεβαίως. Απλά να μας συστηθούν και να πούμε γεια. Και έχουμε ακόμη έναν φίλο μας. Μόνο το όνομά σου για να. Εγώ Γάνος Περικλής. Ωραία. Ο Περικλής. Αγγελά και Χριστίνα. Και η Χριστίνα. Ο Περικλής και η Χριστίνα, λοιπόν. Με τον Περικλή και τη Χριστίνα κλείνουμε έτσι αυτή τη σύνδεση με την κοίμηση. Τι κοίμηση? Εδώ είναι αφύπνιση. Αφύπνιση όλης της ελληνικής περιφέρειας σε σχέση με τα σημαντικά πράγματα που μπορεί να γίνουν σε σχολεία περιοχών που, όπως είπε και ο κύριος καθηγητής, στέλνουν πολλούς μετανάστες έξω, αλλά αντιστέκονται, κύριε καθηγητά. Ένα γρήγορο σχόλιο από εσάς και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ναι, θέλω να πω ότι ο σκοπός μας είναι η εξωτερήκευση των δράσεων του σχολείου. Θέλουμε να φύγουμε από αυτήν την περιοχή μόνο και να εξωτερικεύσουμε και να μπορούν τα παιδιά έτσι με ολοκληρωμένες προτάσεις να πούνε τι κάνανε. Γι' αυτό πολλές φορές κατεβήκαμε και σε τοπικά τηλεοπτικά κανάλια, δώσανε συνέντευξη στα παιδιά, δεν φοβήθηκαν τον κόσμο, βγήκανε σε ακροατήριο 500 ατόμων, παρουσιάσαμε τις δράσεις μας σε κινηματοθέατρα. Έτσι. Θέλω τα παιδιά να μην μεγαλοποιούν και να κάποιες καταστάσεις οι οποίες δεν χρειάζονται μεγαλοποίηση και να ξεφύγουν από αυτό το παράγοντα που λέμε άγχος. Να μπορούν να αντιμετωπίσουν τη ζωή αύριο μεθαύριο κατάματα. Ένα αυτό. Και δεύτερον, αυτά που κάνουμε έχουν βιωματικό χαρακτήρα. Ό,τι κάνουμε εδώ θέλουν να το ακολουθήσουν τις πράγματι και στο σπίτι τους. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν είναι τυχαίο, από τέτοιους εκπαιδευτικούς έχουμε αυτά τα παιδιά και αυτά τα αποτελέσματα. Ξέρεις, Τάλια, τι ήταν αυτό που εξοικείωνε τα παιδιά των χωριών να έχουν έτσι μια ευκαιρία στο δημόσιο λόγο? Θα το πω εγώ, που το κάνανε οι δάσκαλοι και οι καθηγητές. Τα ποίηματα στο Ηρώ που έβγαινε και έλεγε στο ποίημα δημόσια και δεν φοβόσουν. Ήταν μια εξοικείωση μοναδική αυτή τότε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον επιβλέποντα καθηγητή, τον υπεύθυνο και τα παιδιά φυσικά. Χαιρετισμού σε όλη την κοίμηση.